Λοιπόν, μέρος δεύτερο. Αυτό δεύτερο, ναι, οκ. Ίδια μέρα είμαστε, 29 Πρώτου. Λοιπόν, έκανα ένα διάλειμμα, ήθελα να φάω κάτι, να πιω κάτι. Και όπως έβαλα πάλι όπως έβαλα πάλι να παίζει το χαλί από πίσω το μουσικό, ακούστε σαμπλάκι που παίζει. Την τρομπετούλα. Δεν ξέρω, ακούγεται, καταλάβατε από πού είναι. Όποιος κατάλαβε από πού είναι, να το πει. Λοιπόν, για να ξαναφτιάξουμε λίγο την ένταση τώρα εδώ. Θα παίζει έτσι χαμηλά. Λοιπόν, ωραία. Είχαμε μείνει λοιπόν εκεί με το φίλο μου τον Κώστα στο σχολείο που είχε το synthesizer, πηγαίναμε σπίτι του, ο πατέρας του ασχολούταν με αυτά τα πράγματα, με τις συναυλίες, είχαμε βρει και κάτι μικρόφωνα. Εντάξει, θυμάμαι θα καθόμαστε στον καναπέ, θα πλώναμε πάνω το synthesizer, ήταν μεγάλο. Και λέγαμε κάνει εσύ από εδώ αυτά, πάτε εσύ από αυτά τα άλλα, κάτι τέτοια πράγματα. Δεν θυμάμαι να είχαμε καταφέρει να φτιάξουμε και κάτι. Και πώς το ηχογραφούσαμε μετά αυτό. Τίποτα, δεν ξέραμε. Τίποτα, νομίζω δεν βγήκε τίποτα από αυτό ποτέ. Γυρνάω λίγο πίσω. Όταν δηλαδή λίγα χρόνια πίσω, 1-2 χρόνια πιο πίσω, που πριν προσπαθήσουμε ακόμα να κάνουμε συγκροτήματα και τέτοια, που όταν προσπαθούσα να γράψω ρήμες, τι γίνεται, τότε υπήρχαν κάτι κασετοφωνάκια μικρά. Μονοφωνικά, όχι στερεοφωνικά, μονοφωνικά δηλαδή όταν παίζει το ένα κανάλι και τα δύο, το αριστερό και το δεξί σε ένα. Ή έπαιζε μόνο το αριστερό. Οπα, πάλι raps, όχι φρασούλες είναι. Το χαμηλώσω λίγο γιατί με μπερδεύει όπως μιλάνε. Πώς ραπάρουν. Λοιπόν, ναι, υπήρχαν αυτά τα κασετοφωνάκια και είχα ένα τότε. Και τι γίνεται, έπαιρνα ας πούμε ότι ήταν αυτό το κασετοφωνάκι, έτσι. Και έπαιρνα κυρίως από τους Prodigy και Fatboy Slim, έχουν πολλά instrumentals μέσα που είναι σαν hip hop, πρέπει να είναι με beat. Σε αυτούς τους ρυθμούς, όλα έχουν beat, αλλά σε αυτούς τους ρυθμούς 85, 90, 95 tempo που μπορούσες να χώσεις από πάνω. Και έπαιρνα αυτές τις ρήμες που ήταν ψηλοαντιγραφές που σας έλεγα και δικά μου και έβαζα, ας πούμε, είχα το CD player, αυτό το μεγάλο που σας έλεγα έτσι, να παίζει, το είχα εδώ να κάθεται, έπαιζε, έβαζα το τέτοιο και περίμενα να μπει και είχα το κασετοφωνάκι, πάταγα το ρεκ, έβαζα την κασέτα μέσα και εδώ κάπως έστεινα το τετράδιο και προσπαθούσα να ραπάρω έτσι, να ηχογραφήσω και μετά να δω τι έκανα. Αυτές οι κασετούλες δεν ξέρω αν υπάρχουν κάπου. Έτσι, από τις πρώτες προσπάθειες ηχογράφησης σε κασέτες. Με τα κασετοφωνάκια. Αυτό παρένθεση γιατί να γυρίσω πίσω εκεί με το synthesizer, νομίζω ότι και με τον Κώστα είχαμε προσπαθήσει να κάνουμε κάποιες ηχογραφήσεις με κάτι κασετοφωνάκια. Μπορεί, δεν θυμάμαι. Δεν θυμάμαι καθόλου καλά αυτό το σημείο, αλλά νομίζω δεν είχαμε κάνει τίποτα. Και στο ΜΑ εκεί, ναι, όχι στο ΜΑ, θα σας πω. Τι γινόταν μετά, δεν θυμάμαι, εγώ είχα αλλάξει ψευδόνυμο και το είχαμε κάνει ΜΑ, το είχαμε κάνει μεθοδικό ανατρεπτικό δηλαδή, να είμαι εγώ με αυτόν. Είχα αφαιρέσει το μεθοδικό σαν ανατροπέας και προκειμένου να γίνουμε συγκρότημα το αλλάξαμε, το κάναμε μεθοδικό ανατρεπτικό και ήταν αυτός ο Θεριστής το είχε το ψευδόνυμο, ο Θεριστής. Και εγώ παίζει να είχα ξαναφέρει το Κροταλίας, μπορεί, δεν θυμάμαι να σας πω την αλήθεια. Δεν είχα βρει το Άλιστος ακόμα τότε. Και δεν θυμάμαι αν είχα άλλο ψευδόνυμο. Δεν θυμάμαι καθόλου. Λοιπόν, έτσι που λέτε, κάπως εκεί με τον Κώστα. Μετά με έναν άλλο φίλο μου τον Γιώργο, που επίσης από την ίδια τάξη ήμασταν. Και αυτόν κάτι προσπαθήσαμε να βάλουμε κάτι ρήμες κάτω, να πούμε, αλλά όχι τίποτα, ας πούμε.
Έτσι διαβάζαμε ένα στον άλλον, κάτι τέτοιο γινόταν. Επίσης ο Γιώργος είχε έναν αδερφό που αυτός ήταν ηχικοπάς τότε και είχε πολλά CD και μας έφερε ο Γιώργος από τον αδερφό του και αυτός αντιγραφές CD να ακούσουμε. Είχε τη γεύση του μένους, μου λέει θέλω να σου γράψω κάτι, πες και να θέλει να τα πουλήσει, δεν θυμάμαι. Είχαν βγει τα ευρώ τότε. Ναι, είχαν βγει τα ευρώ. Μόλις πήγαμε γυμνάσιο βγήκαν τα ευρώ. Τη γεύση του μένους, ημισκούμπρια, ζητανοί εντολές, νομίζω τα είχε αυτός. Πριν τα πάρω εγώ σε CD, πριν τα αγοράσω. Αυτός ήξερε κάτι παραπάνω από μένα τότε, όσον αφορά τα CDs και αυτά. Λοιπόν έτσι, και με τον Κώστα κιόλας στο μεθοδικό ανατρεπτικό θυμάμαι ήταν της μόδας τότε. Οι μεταλλάδες πολύ το κάνανε, αυτό είχα κάτι φίλους μεταλλάδες και τα κάνανε και φτιάχνανε μπλούζες. Τι κάνανε, παίρνανε ένα μπλουζάκι μικρό καλοκαιρινό και με μπατονέτα, τη βουτάγανε την μπατονέτα σε χλωρίνη και ζωγραφίζανε κάτι πάνω στην μπλούζα. Και αυτό επειδή έκαιγε το χρώμα της μπλούζας έφτιαχνε κάτι ας πούμε και είχαμε φτιάξει μπλούζες έτσι. Τηλέφωνο. Stop. Στο λάδω στα παιδιά έτσι legend. Λοιπόν, ένα λεπτάκι. Λοιπόν, που είχαμε μείνει εκεί με τις μπλούζες. Έτσι ο πατέρας μου ήταν, να είναι καλά. Ωραία. Ναι, είχαμε κάνει έτσι μπλουζάκια, αυτό μια παρένθεση. Ναι, είπαμε για τον Γιώργο που μας έγραφε τα CD. Άλλη παρένθεση που είχε πλάκα. Όταν μου έλεγε γεύση του μένους, λέω τώρα τι είναι αυτή μένους τώρα, δεν ήξερα τι σημαίνει αυτή η λέξη μένους, η γεύση του μένους. Και επειδή έχει τη γεύση, νόμιζα ότι είναι και καλά η γεύση του μενού, κάτι τέτοιο νόμιζα, δεν ήξερα. Έτσι. Θα το ξαναφέρω αυτό μετά, όταν θα γίνει μετά μια ενότητα μόνο με τα CDs. Δεν ξέρω αν το είπα αυτό πιο πριν, μόνο με τα CDs θα τα πιάσουμε ένα-ένα. Θα ανοίξουμε βιβλιαράκια και θα διαβάσουμε. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, ναι, είχαμε το ΜΙΑ. Πρώτα lives, ναι. Συνεχίζουμε σαν ακροατές, έτσι, εντάξει, τώρα αυτά τα πράγματα ήτανε τίποτα αεραστεχνικά, παιδικά εντελώς, μετά και καλά να δημιουργήσουμε κάτι. Πρώτα lives. Το πρώτο live μου, παιδιά, που πήγα ήταν επίσης FFC. Το πρώτο μου live ever. Το 2004, 14 χρονών, από ό,τι είδα, επειδή το ψάξα για να το σιγουρέψω το live και υπάρχει ένα βιντεάκι στο YouTube από αυτό το live. Στο Στίγμα, στον Πειραιά. Τώρα αυτό το μαγαζί νομίζω δεν υπάρχει πια. Ήταν ωραίος χώρος. Τότε ήρθα και σε επαφή με άλλους τους γρίφους. Είχα εντυπωσιαστεί, ήταν πάρα πολύ καλή, φοβερή. Όχι βορειαστέρια, ήταν μόνο το δίδυμο, άλλη τη γρίφη. 3D, φοβερός, Μικάπα, Πολυβόλο και είχε και Dog Mother. Τότε θα φτιάχνανε το άλμπουμ, είχαν στα σκαριά η FFC το κλασικά ηχογραφημένα. Αν δεν κάνω, δεν πρέπει να το είχαν βγάλει ακόμα. Για να δούμε εδώ FFC, που είναι. Πού το έχω ρε παιδιά, είναι και λίγο χάσιμο πως το έχω κάνει. Ναι. Για να δούμε πότε βγήκε το κλασικά ηχογραφημένα. 2004, ναι. Ή το είχαν βγάλει ή θα το βγάζανε. Εκεί κοντά ήταν, γιατί είπανε το 10 πόντους τα ακούνε και αυτά και θυμάμαι ότι δεν μου πολύ άρεσε νομίζω, γιατί ήταν κάπως, ήταν λίγο R&B, R&B λίγο και λέω κάπως κάτι δεν μου άρεσε. Που μετά το αγάπησα το κομμάτι, έτσι μου άρεσε πάρα πολύ, όταν το άκουσα από το CD. Ναι, ήταν λοιπόν FFC το πρώτο live, είχα εντυπωσιαστεί. Μόνος μου κατέβηκα από ζωγράφου Πειραιά. Μόνος μου, δεν είχα πει νομίζω στους γονείς μου. Οι γονείς μου ήταν σε διάσταση τότε, δηλαδή στη μάνα μου, νομίζω ναι, ο πατέρας μου πρέπει να ήταν. Ναι, δεν τους είχα πει. Και κατέβη μόνος μου.
και με είχε πλησιάσει εκεί ένας τύπος. Κάτι μιλάγαμε λίγο. Νομίζω μου είχε πει και καλά είσαι μικρός. Ήρθες εδώ, ωραίος, ξέρω εγώ. Άκου και αυτό και αυτό και αυτό. Και μου είχε πει τότε, μου είχε προτείνει να ακούσω στοίχημα. Στοίχημα. Μου λέει άκου την πτώση των Αγγέλων. Το θυμάμαι δηλαδή αυτό. Του έχει αρέσει πολύ αυτό το στοίχημα. Μου λέει στοίχημα, μου λέει να ακούσεις. Είναι φοβερή και τέτοια. Και θυμάμαι ότι το ψάξα μετά από αρκετά χρόνια. Δεν είχα ψάξει ακόμα τι μου είχε πει. Γιατί αγοράσα πρώτα το 4 δαίμονες. Μετά όταν άρχισα να αγοράζω CD πιο συχνά ακόμα. Να ακούμε ραδιόφωνα, γιατί τα μάθαιναμε και από εκεί. Θα φτάσουμε και εκεί. Έτσι λοιπόν, πρώτο live FFC, άλλη τη Γρίφη, δεν θυμάμαι ήταν άλλο και η Dogmother. Σίγουρα ήταν αυτή. Μπορεί να ήταν άλλο ένα συγκρότημα, δεν θυμάμαι. Έχω ένα κουτάκι με εισιτήρια μέσα. Θα κάνουμε και εκεί άλλη ενότητα μόνο για lives, πιο μικρή, πιο συμπυκνωμένη. Μόνο για τα lives. Για τα hip hop live έχω και εισιτήρια από ποδόσφαιρο, εντάξει, αυτό άλλο. Μπάσκετ και τέτοια. Λοιπόν. Πάμε να δούμε εδώ τι άλλο είναι. Ναι. Κάπως έτσι λοιπόν, αν θυμάμαι καλά, τελειώνει το σχολείο. Πριν τελειώσει το σχολείο βέβαια, είχα κάνει φίλους, χιπκοπάδες. Όταν είχα μπει στο Λύκειο πια, έτσι, εκεί προς τα τέλη, αρχές, μέση περίπου του Λυκείου, Δευτέρα Λυκείου, με είχαν πλησιάσει κάτι παιδιά πιο μεγάλα αυτοί, πιο μεγάλοι ήτανε και μου λένε είσαι χιχοπάς, ξέρω εγώ πως δίνεις έτσι, δινόμασταν, φόραγα και κάτι φαρδιά, έπαιρνα του αδερφού μου κάτι πιο φαρδιά παντελόνια, τα κατέβαζα λίγο πιο κάτω, είχε ένα φαρδί μπουφάν, Chiefs πρέπει να ήταν, τρομερή φοβερό μπουφάν, έτσι, αμερικάνικο full. Τρομερό μπουφάν, αυτό δεν ξέρω ποιος μας το είχε φέρει. Η μάνα μου το είχε πάρει, ναι, η μάνα μου πρέπει να το είχε πάρει και το δώρο στον αδερφό μου από τα ταξίδια της. Ή ο πατέρας μου, όχι, νομίζω η μάνα μου το είχε πάρει. Στην Αμερική πρέπει να το είχαν φέρει. Οι γονείς μου είναι ξεναγοί. Έχουν ταξιδέψει σε όλο τον κόσμο. Ναι, βάζαμε κάτι τέτοια. Έπαιρνα το North Face του αδερφού μου. Τότε δεν υπήρχαν North Face τώρα που βλέπετε ο καθένας έχει North Face. Δεν έπαιζε, δεν ήταν, είχαν και καλά ήταν ψαγμινιά. Κάπου τα έφεραν εκεί. Δεν είχε έρθει στην Ελλάδα νομίζω αυτό το ρεύμα τότε, τα North Face. Ένα κίτρινο, έτσι μ' άρεσε πολύ αυτό το μπουφανάκι και με κοροϊδεύανε φίλοι μου σε ταξί είσαι και τέτοια, ξέρω, ένα κίτρινο. Γελάγαμε. Οι μεταλλάδες μας κοροϊδεύανε έτσι, αυτά έχω ξεχάσει να τα πω. Η φάση αυτή που λένε και οι πιο παλιοί από μένα που λένε ότι άμα κοροϊδεύανε και τέτοια, και εγώ το πρόλαβα αυτό και η δικιά μου γενιά το πρόλαβε αυτό. Με τους μεταλλάδες θετικά τρώγαμε πολύ κοροϊδεύμα. Το metal τότε ήταν στα πάνω του πάρα πολύ. Οι φίλοι μου το punk ήταν πολύ. Έπεφτε ψηλό κοροϊδεύμα, έτσι. Και οι φίλοι μου, ας πούμε, που μετά ακούγαμε μαζί hip hop πιο παλιά, μου λέγανε τι είναι αυτά, τι μηδενιστή, καριόλι και τέτοια που λένε, τι είναι αυτά. Κοροϊδεύανε. Αυτά είναι μεταλλάδες λοιπόν. Πανκάδες πολύ. Λοιπόν, τι λέγαμε για τον ντύσιμο, μισό λεπτό γιατί έτσι με αυτά τα πέρα εδώ θα το χάνω λίγο. Ναι, είχα γνωριστεί λοιπόν με τον Δημήτρη, δεν θυμάμαι πριν το όνομά του, ο Δημήτρης. Ακόμα τον βλέπω, όχι τόσο συχνά όσο τότε βέβαια, έτσι αρχίσαμε τότε να κάνουμε παρέα. Με αυτόν νομίζω ήταν το πρώτο, η πρώτη απόπειρα σοβαρή να γίνει ένα συγκρότημα αυτός. Γιατί και αυτός είχε έναν αδερφό, έτσι είδατε πόσο ρόλο παίζει ένας μεγαλύτερος αδερφός σε αυτά τα πράγματα. Παίζει ρόλο. Ο αδερφός και αυτού είναι ο μεγαλύτερος, όχι τόσο πολύ όσο ο δικός μου, 9 χρόνια, ήταν 2-3-4 χρόνια max μεγαλύτερος. Ο Βασίλης, ο αδερφός του, που ασχολούταν και αυτός με κάτι, έφτιαχνε κάτι beat, κάτι μουσικές, λούπες έβρισκε, LimeWire, το ξέρετε το LimeWire, κατέβαζαν από εκεί λούπες. Οι μπάνκες, η μπάνκα τι ήταν, μια τράπεζα ήχων, ας πούμε, δεν ξέρω αν υπάρχουν πια. Θα υπάρχουν ακόμα. Με λούπες, σου λέγανε τα BPM και φτιάχνανε μουσική στο Acid, αν θυμάμαι, ένα πρόγραμμα άλλο αυτό, όχι τόσο γνωστό, το Acid. Είχα μια φίλη στο σχολείο, ακόμα φίλη μου, δεν τη βλέπω τόσο συχνά, τη Βάγια, αυτή η κοπέλα. Και αυτή κάπου βρίσκανε τα προγράμματα, μου είχε δώσει το Acid.
Τώρα είμαστε στο σχολείο, πρέπει να πω κάποια κομβικά πράγματα, γιατί εκεί έμαθα πιο πολλά και με τα προγράμματα μουσικής, γιατί είχα το PC το 2003. Τι γινόταν, είχα βρει, εντάξει, δεν ξέρω όλα τα παιδιά μπορεί να έχετε παίξει PlayStation 1. Στο PlayStation 1, ακριβώς κάτω από το σπίτι μου, το πατρικό μου ήταν, στο ζωγράφο και αυτό, ήταν ένας τύπος που πολύ, αυτά που λέμε nerds ρε παιδί μου, ήξερε φοβερά τις παιχνιδομηχανές, τις επισκεύαζε, έκανε μαγικά πράγματα για μας τότε. Του λέγαμε, ξέρω εγώ, θέλουμε ένα παιχνίδι, θα μας το αντιγράψει, θα μας το τσιπάρει στο PlayStation. Μου φαίνονταν μαγικά αυτό το πράγμα, δεν ξέρω, ο άλλος που το έβρισκε το παιχνίδι. Πρέπει να είχαν ίντερνετ, το έμαθα μετά πώς γίνεται. Που άρχισα και εγώ να κατεβάζω τα ISO, τα εικονικά αρχεία και να αντιγράφω PlayStation παιχνίδια, να παίζω σε εξομοιωτές και τέτοια. Παρένθεση. Και αυτός το λέγανε, ο Κώστας, φοβερό παιδί, αστείος, έτσι, ωραίος, ήξερε πολλά πράγματα. Τι γίνεται, αυτός τον είχα ρωτήσει αν παίζει κανένα πρόγραμμα ή το είχα ακούσει από άλλον, τώρα δεν θυμάμαι, είχα ρωτήσει εκεί με τους hip-hopάδες, λένε ναι, υπάρχει το EJ, ξέρω, μπορείς με αυτό να φτιάξεις, το hip-hop EJ, υπήρχε και dance EJ, υπήρχε διάφορα, δεν θυμάμαι αν υπήρχε και άλλο είδος μουσικής. Ήταν η EJ μια εταιρεία που βγάζει τέτοια προγράμματα με λούπες, δηλαδή δεν φαίνονταν επαγγελματικό το πρόγραμμα, σαν παιχνίδι ήταν. Σου είχε μια μπάνκα με ήχους, σου είχε με beats, με λούπες, με μπάσα, με πλήκτρα, με φωνητικά, με scratches και εσύ τα έπαιρνες σαν κουτάκια. Πατήστε αν θέλετε στο YouTube, μπορεί να σας το βάλω, να τα βρω τα βιντεάκια, να τα φτιάξω ωραία, να σας τα δείξω. Και πέταγες μέσα λουπίτσες και έφτιαχνες τη μουσική. Αυτοί που το είχαν φτιάξει το πρόγραμμα αυτό, τις είχαν κόψει, ράψει έτσι τις λούπες όλες που κολλάγανε, ό,τι τέμπο να τις βάλεις, δεν χρειαζότανε. Είχε μετά από κάτω πώς έμουν τα pickups, με ταχύτητα να παίζει, να ανεβάζει tempo, αλλά ανέβαζε και το pitch, την τονικότητα δηλαδή, δεν ήταν μόνο τα BPM, δηλαδή ανέβαζες BPM, ανέβαζες και τονικότητα. Και εκεί είχα μάθει και τους διπλούς χρόνους, δηλαδή τι γινόταν, μπορούσες να βάλεις τη λούπα σε ένα μικρό editor που είχε. Δηλαδή μια λούπα έπαιζε στα 90 tempo, αλλά εσύ την ήθελες χαμηλότερη τονικότητα ή υψηλότερη. Τι έκανες, την έβαζες στο editor αυτό, στον επεξεργαστή τον ειδικό που είχε για τις λούπες, το διπλασίαζες και το βάζεις να παίζει πιο γρήγορα, έτσι το είχες, άλλαζες ας πούμε κάπως την τονικότητα για να ανέβαζες την ταχύτητα. Τώρα μπορεί να μην το λέω σωστά, γιατί τώρα που το σκέφτομαι δεν ξέρω αν είναι ακριβώς σωστό αυτό. Γιατί μπορεί να ερχόταν το ίδιο. Τέλος πάντων, κάπως το έκανε, δεν θα είναι αυτός ακριβώς ο τρόπος. Αλλά είχε έναν τρόπο ας πούμε να ξεφύγεις από τα BPM που σου δίνει αυτό. Το είχα μάθει πάρα πολύ καλά το EJ, δηλαδή δεν νομίζω ότι το έχει μάθει άλλος άνθρωπος στην Ελλάδα τόσο καλά αυτό το προγραμματάκι. Είχα φτιάξει ωραίες μουσικούλες, είχα μάθει να παίρνω και λούπες, να κλέβω και τέτοια. Έμαθα πολλά πράγματα. Και μετά ήρθε μια άλλη φίλη μου, η Νικόλ, να είναι καλά κι αυτή, που κι αυτή με μεγαλύτερο αδερφό, έτσι. Ξανά, τώρα που το σκέφτομαι δηλαδή, όσο τα φέρνουν όλα αυτά τα πράγματα στο νου μου, είχε ένα μεγαλύτερο αδερφό που μου λέει, η φίλη μου Νικόλ, που η Νικόλ μου τη Βάγια ήταν οι φίλες τότε, στο σχολείο, μου λέει, κοίτα ρε, έχω το Horizon. Της λέω, τι είναι αυτό, ξέρω εγώ, μου λέει, φτιάχνεις μουσική και τέτοια. Το είχε αδερφός μου να το δώσω, ναι, φέρ' το, ξέρω εγώ. Όποιος μου λέγε τότε για προγράμματα, ναι, φέρ' τα δοκίμαζα εγώ, τα βάζα και ό,τι καταλάβαινα. Μου έδωσε το Horizon, δεν κατάλαβα τίποτα, το 3 πρέπει να ήταν, ή το 2 ή το 3 πρέπει να ήταν. Μου έδωσε το Horizon, ή και τα 2, μπορεί, δεν θυμάμαι. Δεν ξέρω αν το έχετε δουλέψει το Horizon, φοβερό πρόγραμμα, τώρα με αυτό δουλεύω, να φανταστείτε. Εντάξει, πιστεύω το καλύτερο. Φοβερό, είναι πολύ βολικό, προσομοιάζει πώς δουλεύει ένα στούντιο με τη ρακέρα, με τις συσκευές, με τα καλώδια από πίσω, με πατήσει το tab σου γυρνάει από πίσω πώς το λένε, τις υποδοχές, να βάζει τα jack, πώς το λένε, τα καλώδια. Λοιπόν, ναι, και μου είχε δώσει το Horizon τότε η Νικόλ. Δεν το πολύ κατάλαβα και συνέχισα με το EJ. Δηλαδή πέρασε πολύ καιρός για να πω ότι θα δουλέψω με το Horizon. Για να το γράφει, ναι.
έτσι. Λοιπόν, το Horizon, ναι. Παρ' όλα αυτά, κάποια στιγμή άρχισα να το μαθαίνω και άρχισα να φτιάχνω πράγματα εκεί στο PC, να μάθω πώς να γίνεται το export. Θυμάμαι εντωμεταξύ δεν ήξερα πώς να περάσω να κάνω export αυτό που έφτιαχνα στο EJ ακόμα, πώς να το κάνω να παίξει σε CD, δεν καταλάβαινα. Υπήρχε ένα πρόγραμμα τότε που το είχαν τα Windows μέσα από μόνα τους, το Nero. Το Nero έκανε και καλά το λεγόμενο Bird, να έκαιγε στα CD. Μπορούσες να τα κάψεις, να τα αντιγράψεις δηλαδή σε μορφή να παίζει και σε PlayStation. Μπορούσες, αν δεν κάνω λάθος, ναι, μπορεί να παίζει σε CD players, να παίζει σε υπολογιστή, να είναι μόνο... Μπορείς να διαγράψεις και ένα CD, γιατί βγαίνανε και επανεγγράψιμα CD. Δηλαδή έπαιρνες ένα CD από το Video Club και ήταν και επανεγγράψιμα κάποια, ήταν λίγο πιο ακριβά αυτά. Δηλαδή υπήρχε τρόπος να διαγράψεις το CD και να ξαναγράψεις από πάνω. Αλλά αυτά παίζανε δύσκολα νομίζω στα CD players, δεν παίζανε εύκολα, ήταν μόνο για υπολογιστές. Λοιπόν, ναι, και ψάχνα να βρω τρόπο και μόλις είχα βρει, τα βάζω στο CD player να παίζουν και λέω πω εδώ είμαστε, ας πούμε. Υπάρχει φτιάχνω ας πούμε κάτι και μπορώ να το βάλω να παίξει σε ένα CD ή εκτός από να το κάνω export σε αρχείο. Και στο EJ κιόλας, πολύ σπαστικό ήταν αυτό, όποιος το έχει δουλέψει μπορεί να το θυμάται. Μπορούσες να ηχογραφήσεις και raps, σου έδινε αυτή τη δυνατότητα. Δεν μπορούσες να το επεξεργαστείς κυματόμορφη, έπρεπε να το κάνεις μονοκόμματο το take. Αλλά τι γινόταν, ήταν λίγο ξεσυγχρονισμένο και δεν νομίζω ότι είχε να κάνει με το latency. Τώρα λέω πράγματα που ίσως να μην τα ξέρετε. Το latency τι είναι, αυτή η καθυστέρηση, δηλαδή ας πούμε οι πολύ καλές κάρτες γραφικών πια, οι ακριβές, έχουν μηδενικό latency υποτίθεται ή έχουν ένα 0,0001 μιλισεκόντ, ας πούμε, κάτι τέτοιο. Που τι σημαίνει, ότι για να γίνει το σήμα ψηφιακό από αναλογικό να περάσει από το μικρόφωνο, να μπει ας πούμε στην κάρτα ήχου και να τα ακούσεις εσύ πίσω από το playback, άμα δεν έχεις καλή κάρτα γραφικών και έχεις πολλά κανάλια, ας πούμε, θα το άκουσες με καθυστέρηση, θα μπερδευόσουν και οπότε θα έβγαζες το playback και ό,τι έκανες να τα ακούσεις έτσι. Χωρίς το playback πίσω δηλαδή. Οι καλές κάρτες γραφικών μπορεί να τους βάλεις 20 κανάλια, ξέρω εγώ, πόσα να τους βάλεις, δεν ξέρω τώρα τι δυνατότητες έχουν φτάσει, έχουν μένει πίσω σε αυτά. Μια πολυκάναλη επαγγελματική, ας πούμε, να παίζουν όλα τα κανάλια και να μην έχει κανένα πρόβλημα. Με το λεγόμενο workload, δηλαδή το φόρτο εργασίας που του βάζει στο CPU, στον επεξεργαστή το συγκεκριμένο για τον ήχο, να αντέχει να σου παίξει μηδενικό latency. Για να μην ακούνε μουσική και μπερδεύονται τι παίζω τώρα, κατάλαβες. Ναι, οπότε δεν θυμάμαι αν στο ξεσυγχρόνιζε επειδή είχε χαμηλό latency ή απλά ήταν βλακεία του EJ αυτό που στα καθυστερούσε λίγο τα takes και έπρεπε να κάνεις τώρα κόλπα αλχημίες για να τα φτιάξεις. Ακούγονται στα ανάμετρα και λες μα γιατί, αφού εγώ τώρα παρακαλά ξέρω, είχα μάθει να μπαίνω στο μέτρο τότε και λες γιατί ρε που ακούγεται έτσι και το κατάλαβα. Τέλος πάντων, για να πειραματιζόμαστε ήταν καλό. Ωραία, και μετά μαθαίνω και το Horizon και τότε έρχεται και ο Δημήτρης που κάπως, δεν θυμάμαι τώρα, έδινα, φαινόταν ότι ακούω hip hop με τα ρούχα και μου λέει κάνεις rap, ναι, ξέρω εγώ, ασχολούμαι. Τώρα πιο μεγάλο παιδί να έρθει να μου μιλήσει σε μένα και ήταν και αυτός λίγο μούρι, ήταν έτσι ψηλός, εμφανίσιμος, ξέρεις και καλά ρε παιδί μου, ο hip hopάς τώρα, έτσι τα ξέρει αυτά και ήρθε τώρα στον πιο μικρό να του πει έλα να κάνουμε rap, ξέρεις, το είχα πάρει κι εγώ πάνω μου, λέω γαμό, ξέρω εγώ, πιο μεγάλη να μου μιλήσουν να κάνουμε rap, γαμάτο. Και κάναμε με την παρέα του, γνώρισα και τα υπόλοιπα παιδιά, το Γιάννη, που κάναμε, ας πούμε εμείς οι τρεις κάναμε κάπως μαζί τότε και κάποια πράγματα μαζί. Ο Δημήτρης είχε και έναν άλλο φίλο εκτός σχολείου, τον Μαρίνο, κάναμε και με αυτόν μαζί, τον Ψή. Το Ψή μπορεί να θα τον ξέρετε, είναι το παιδί που τώρα δεν ξέρω αν είναι πια ακόμα στους Magic the Spell. Είναι από άποψη εμφάνισης παιδί πολύ κεντρικό, ας πούμε, δεν το βλέπεις αυτό το στυλ. Όταν τον είχα γνωρίσει λέω τι στυλ άλλα είναι αυτός, ξέρω εγώ. Το στηρίζει, εγώ δεν θα τον δίνομουν ποτέ έτσι με αυτό το στυλ, ας πούμε. Ήταν γραβάτα, φόρμα, ξέρω εγώ, δεν θυμάμαι, παπούτσια, αθλητικό, πουκάμισο, ράστα, σκουλαρίκια. Πιο προχωρημένο ρε παιδί μου, δεν το βλέπεις αυτό συχνά.
Και φανταστικό παιδί, πολύ καλό παιδί. Μου είχε κάνει πολύ καλή εντύπωση. Πολύ ενθαρρυντικός, μας έφερνε σπίτι του αμπελοκήπους να ηχογραφήσουμε, να μας δείξει τι έχει κάνει αυτός. Νομίζω αυτός δούλευε και με τον Μαρίνο πιο πολύ. Κάπως τα ενώναμε έτσι. Είχαμε γνωριστεί τα παιδιά και τα ενώναμε. Με είχαν βάλει και εμένα και έκανα τώρα παρέα με τους μεγαλύτερους, ας πούμε. Είχα τα κόμπλεξ μου ότι και καλά η φωνή μου ακούγεται υψηλή. Και ο Δημήτρης, αυτός που σας λέω, ο Ψή, γιατί γι' αυτόν τον Δημήτρη το λέγανε, μου λέγανε όχι, ρε μαλάκα, σιγά. Πιτσιρικάς, ωραίος, ξέρω εγώ, γαμάτα χώνεις, μη κολλάς, χώσε. Τι είναι αυτά που λες, μια χαρά είναι η φωνή σου. Δημήτρη, ευχαριστώ για τότε. Να ξέρεις, τα εκτιμώ όλα αυτά. Έχω αναμνήσεις ωραίες από όλα τα παιδιά. Λοιπόν, παιδιά, αναγκαστικά θα είναι λίγο μπρος πίσω τα πράγματα. Ίσως δεν είναι ωραίο, δεν ξέρω. Δεν το έχω κάτσει να το οργανώσω ακόμα καλύτερα, αλλά δεν θέλω να κολλάω, δεν θέλω να μπαίνω. Δεν θέλω να κολλάω. Θέλω τώρα που έχω έμπνευση να βγαίνουν αυτά τα πράγματα. Γιατί γενικά όταν κάνω rap, πιο παλιά ειδικά, ας πούμε, έκανα 5 take για να διαλέξω το καλύτερο και μετά από το καλύτερο, όποια σημεία δεν είχε, να κάτσω να διαλέξω, ας πούμε, να τα ανταλλάξω, να κάνω 800 export, να δω ποιο ακούγεται καλά, το μίξαρα, χαμηλές, πολύ λεπτομέρεια. Θέλω να ηρεμήσω λίγο από αυτό, να βγαίνουν λίγο τα πράγματα πιο ελεύθερα, έτσι. Λοιπόν, ναι.